Η κινησιοφοβία ορίζεται ως ο φόβος για σωματική κίνηση και δραστηριότητα λόγω της πεποίθησης ότι θα προκληθεί πόνος ή περαιτέρω τραυματισμός. Είναι ένας από τους πιο κοινούς και υποτιμημένους φραγμούς στην αποκατάσταση. Έρευνες έχουν δείξει ότι οι λέξεις που χρησιμοποιούμε ως επαγγελματίες υγείας μπορούν να ενισχύσουν ή να μειώσουν αυτή την κινησιοφοβία. Η λανθασμένη χρήση ιατρικής ορολογίας, οι δραματικές περιγραφές και η υπερβολική έμφαση στη δομική παθολογία συχνά οδηγούν τους ασθενείς σε αποφυγή κίνησης, υπερβολική ανησυχία και χρόνιο πόνο. Πάμε να δούμε ένα γρήγορο σενάριο μαζί. Η μέση σου έχει πάθει μεγάλη ζημιά. Έχεις εκφύλιση και δίσκους που έχουν φαγωθεί. Πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ από εδώ και πέρα. Να μην σκύβεις και σε παρακαλώ μη σηκώνεις βάρος, γιατί μπορεί να σπάσει και κύλι. Πώς μπορούμε λοιπόν να πούμε μια διάγνωση της οσφιαλγίας με ευρήματα σωστά? Κοίτα, η μέση σου δείχνει κάποιες φυσιολογικές αλλαγές που είναι πολύ κοινές στο πληθυσμό και δεν σημαίνουν απαραίτητα πόνο. Το σώμα είναι ανθεκτικό και μπορούμε μαζί να το δυναμώσουμε με κατάλληλη κίνηση και καθοδήγηση. Οι φθορές στο σώμα μας είναι αποτέλεσμα του χρόνου και της ηλικίας, όπως ακριβώς και οι ρητίδες στο δέρμα μας ή οι άσπρες τρίχες. Αν λοιπόν έχουμε ρητίδες στο πρόσωπό μας, σημαίνει πως πλέον έχει χαλάσει και είναι μη λειτουργικό? Ακριβώς έτσι και εκφυλιστικές αλλοιώσεις ή οι κύλες, και ας ακούγονται τρομακτικές. Σε ποιο από τα δύο σενάρια βαδίζουμε στο σωστό δρόμο για να χτίσουμε θεραπευτική συμμαχία και να οδηγήσουμε τον ασθενή μας στην ανεξαρτητοποίηση?